Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είπε προηγουμένως ο αξιότιμος υπουργός, ο κύριος Τσακαλώτος, παρακαλώ, ότι όλη η Ευρώπη συζητά για το δημοψήφισμα. Πραγματικά και μιλάει όλη η Ευρώπη για το δημοψήφισμα, γιατί κανείς δεν έχει καταλάβει πώς μέσα σε 5 ημέρες ένα ναι 61,3% έγινε όχι. Κανείς δεν το έχει καταλάβει. Και ούτε πρόκειται ποτέ να το καταλάβει. Γιατί καταργεί αυτούς τους ίδιους τους νόμους της λογικής. Γιατί ψήφισε ο λαός στο δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου του 2015 ιδού ένα ψηφοδέλτιο σε φωτοτυπία. Το ερώτημα σαφές. Πρέπει να γίνει αποδεκτό το σχέδιο συμφωνίας το οποίο κατέθεσαν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τα οποία αποτελούνται από 2 μέρη τα οποία συγκρατούν μια ενιαία πρόταση. Και ο ελληνικός λαός αποφάσισε όχι. Και 5 ημέρες μετά, στις 10 Ιουλίου την Παρασκευή, ήλθε εδώ η κυβέρνηση με μια πρόταση η οποία μετέτρεπε το όχι σε ναι. Με μια πρόταση πολύ χειρότερη από την πρόταση Γιούνκερ, για την οποία απεφάνθη ο ελληνικός λαός με το όχι. Είναι προφανές, με τους νόμους της κοινής λογικής, δεν χρειάζεται υψηλή πολιτική ανάλυση. Μιλάμε για προδοσία αυτής της θέλησης του ελληνικού λαού, για κατάλυση της λαϊκής κυριαρχίας, γιατί είναι σαφέστατο ότι το όχι στην πρόταση Γιούνκερ υπερκαλύπτει την καινούργια πρόταση την οποία φέρνεται και η οποία είναι σαφέστατα χειρότερη. Στο σημείο αυτό ασφαλώς και θα πρέπει να συγχαρούμε τα κόμματα εκείνα τα οποία υποστήριξαν το ναι, τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και το Ποτάμι, γιατί πράγματι το όχι το δικό τους του 38,7 επικράτησε του ναι του 61,3. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό φαίνεται στην πράξη. Νικητές λοιπόν οι οπαδοί του ναι ενάντια στη θέληση του λαού του 61,3. Και στο σημείο αυτό να ερωτήσω, αυτοί που αποφασίζουν όλα αυτά μετά από ένα δημοψήφισμα, το πρώτο μετά από 41 χρόνια, τι ρόλο αναλαμβάνουν? Είναι η παιδαγωγή του λαού? Είναι ανόητος ο λαός που ψήφισε έτσι? Πώς εκφράζουν, κατατοδοκούν, με τρόπο βάναυσο παραβιάζοντας τη λογική, αυτή την ίδια τη θέληση του λαού? Επιπλέον, η σημερινή διαδικασία είναι υποτιμητική για το κοινοβούλιο της χώρας, αφού ως γνωστόν γίνεται κατά παραγγελία των εμπόρων των εθνών, των δανειστών, οι οποίοι, για να πω ένα μικρό παράδειγμα, μας ψέγουν, και σωστά σε κάποιες περιπτώσεις, για τις πρόωρες συντάξεις. Ξέρετε όμως, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι επέβαλαν στην Ελλάδα τις πρόωρες συντάξεις στους αγρότες? Η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ήθελε Έλληνες αγρότες και κτηνοτρόφους, τους ήθελε πρόωρα συνταξιοδοτημένους, για να μείνει ελεύθερο το πεδίο για τους δικούς τους αγρότες και κτηνοτρόφους, ούτως ώστε να έχουμε το σημερινό ισοζύγιο το λίαν επιβαρυντικό για την Ελλάδα, η οποία εισάγει πολύ περισσότερα από τη Γαλλία, από τη Γερμανία και τις λοιπές χώρες Ευρωπαϊκής Ενώσεως από αυτά που εξάγει. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω ότι έχουν τη βαθυτάτη εκτίμησή μου όσοι παραμένουν πιστοί στις ιδέες τους, όσο και αν είμαι αντίθετος με αυτές, επιλέγοντας τον δρόμο της συνειδήσεώς τους από τον δρόμο της κομματικής πειθαρχίας. Εις ό,τι αφορά το νομοθέτημα το σημερινό, το κατά παραγγελία προκειμένου να αρχίσει η συμφωνία, θα πρέπει να μιλήσουμε πρώτα απ' όλα για αυτό που αποτελεί την ψυχή του έθνους. Αποτελούσε την ψυχή του έθνους για 3.000 και πλέον χρόνια.
για τον κόσμο των αγροτών, τον οποίο η κυβέρνηση με τη σύμφωνη γνώμη των περισσότερων κομμάτων της αντιπολιτεύσεως τους θεωρεί businessmen, ελεύθερους επαγγελματίες, και ζητά τη φορολόγησή τους από το πρώτο ευρώ. Είχαν που είχαν τα σοβαρά προβλήματα οι αγρότες. Τώρα αναμένεται μια υπερφορολόγησή τους. Κάθε ελάφρυνση που υπήρχε σχετικά με τη φορολογία τους, εις ό,τι αφορά το πετρέλαιο, και αυτή καταργείται. Και έχουμε βεβαίως και την άνοδο στους δείκτες του ΦΠΑ. Ο ΦΠΑ είναι ένα σέμεσος φόρος και κατά τούτο είναι ένας καπιταλιστικός φόρος, σύντροφοι της αριστεράς, όπως κάθε έμεσος φόρος είναι καπιταλιστικός φόρος. Και είναι άδικος, γιατί το ίδιο ΦΠΑ θα πληρώσει και ο εκατομμυριούχος, θα πληρώσει και ο φτωχός. Και βεβαίως δεν θα έχει καμία σημασία για τον πλούσιο εάν θα πληρώσει μεγαλύτερο ΦΠΑ αγοράζοντας τα βασικά είδη διατροφής. Έχει όμως σημασία οπωσδήποτε για το φτωχό λαό. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να σας αναφέρω ένα γεγονός. Τη Δευτέρα, σε σχέση με τις εξελίξεις, τις πολιτικές, τις σοβαρές που υπάρχουν στην πατρίδα μας, κάνετε ησυχία, παρακαλώ, του εκπροσώπου ησυχία. Τύπου του κόμματός μας με τον αντιπρόεδρο της ΕΡΤ, έκανα μία δήλωση στο γραφείο μου στη Βουλή 4 λεπτών, με δεδομένο ότι σε κανέναν τηλεοπτικό σταθμό δεν προβάλλονται οι θέσεις του τρίτου πολιτικού κόμματος της χώρας. Θέλετε να μάθετε την αντιμετώπιση? Η ΕΡΤ έπαιξε 45 δευτερόλεπτα και τα ιδιωτικά κανάλια Μέγκα, Αντένα, Sky, Αλφα κλπ. Έπαιξαν από 15 έως 3 δευτερόλεπτα. Υπήρχε ιδιωτικό κανάλι που από τη δήλωση αυτή των 4 λεπτών έπαιξε 3 δευτερόλεπτα. Εάν αυτό δεν είναι λογοκρισία, τι είναι? Και στο σημείο αυτό να σας πω ότι καθυστερήσατε μια μέρα. Χτες την Τρίτη λέγατε επίσημα με κυβερνητική ανακοίνωση ότι θα κάνετε διαγωνισμό για τις συχνότητες για τα κανάλια. Τι άλλαξε ξαφνικά? Όπως συμφωνήσατε με τους δανειστές, συμφωνήσατε και με τους καναλάρκες? Γιατί έτσι είχε εξαγγελθεί, είχε γραφεί και αποκλειστικά σε κυριακάτικη εφημερίδα. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ανάμεσα στα όσα περιλαμβάνει το νομοθέτημα αυτό είναι και ένα ίδρυμα το οποίο καταρχάς είπα να είναι στο Λουξεμβούργο, και μόνο η δήλωση αυτή θα έπρεπε η ελληνική κυβέρνηση να αποχωρήσει άμεσα. Τελικά το ίδρυμα λένε ότι θα έχει έδρα στην Αθήνα, αλλά επί της ουσίας θα είναι το ίδιο. Μια μάχη εντυπώσεων γίνεται και τίποτε άλλο. Και τι θα έχει αυτό το ίδρυμα? Θα έχει τη ΔΕΗ, τα λιμάνια, τα αεροδρόμια και, γιατί όχι, και το φυσικό πλούτο της χώρας, τους υδρογονάτρακες, το αέριο, το πετρέλαιο, το οποίο είναι δεδομένο ότι υπάρχει στον μείζωνα γεωπολιτικό χώρο της Ελλάδος. Μιλάμε για μια πλήρη κατάλυση της εθνικής κυριαρχίας. Φτάσαμε στο σημείο να υποχρεωνόμαστε εδώ να έρθουμε για να ψηφίσουμε νόμο τι ώρα θα ανοίγουν και θα κλείνουν οι φούρνοι, τι θα πουλάνε τα φαρμακεία και τι τα σούπερ μάρκετ. Είμαστε μια χώρα υποκατοχήν. Δεν είναι στοιχεία ελευθέρου κράτους αυτό να επιβάλλουν οι έμποροι των εθνών στις Βρυξέλλες το πώς θα λειτουργεί. Φτάσανε στο ακόμα χειρότερο σημείο να ζητάνε με νόμο να ακυρώσουμε δικαστικές αποφάσεις σχετικά με τα αναδρομικά τα οποία έχουν εγκριθεί με αποφάσεις δικαστηρίων. Και βεβαίως θα πρέπει να ρατηθούμε. Είναι μνημόνιο. Εδώ νομίζω ότι περιτεύει κάθε λόγος, αφού είναι δεδομένο ότι βαδίζουμε προς το τρίτο μνημόνιο, ένα μνημόνιο το οποίο θα είναι αυτή τη φορά όχι μόνο αριστερό, αλλά και με τη σύμφωνη γνώμη
των λοιπόν κομμάτων της αντιπολιτεύσεως. Μίλησε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και πολλοί και είπαν ότι ευρεθήκαμε προεκβιασμού. Κάποτε μου είχε πει ένας παλαιός δημοσιογράφος το εξής, ότι για να υπάρχουν εκβιαστές πρέπει να υπάρχουν εκβιαζόμενοι. Και πράγματι, έχει πολλούς λόγους και πολλές business η Γερμανία, ειδικότερα με τη Siemens, από τη δεκαετία ακόμη του 90 με την οικουμενική, με τις ψηφιακές παροχές, όταν τις παραχωρούσε για να μπορούμε να πούμε ότι έχουν λόγους και έχουν σημεία στα οποία μπορούν να πιέσουν την Ελλάδα. Ένα μεγάλο ζήτημα είναι η περίφημη ρευστότητα. Έγινε δημοψήφισμα, συνεχίζεται η ταλαιπωρία του ελληνικού λαού. Στις ουρές των ATM ο ελληνικός λαός πραγματικά στενάζει και είχαμε και την πρώτη αγωγή κατά της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας από ιδιώτη για το πάγωμα του ΕΛΑ, του ELA, που οδήγησε στα capital controls και ήδη κατατέθηκε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο από το ελληνικό ιδιωτικό επενδυτικό κεφάλαιο Άλκημος των συμφερόντων του κυρίου Γιώργου Κιντή, ο οποίος ζητάει την ακύρωση των αποφάσεων που ελήφθησαν και αφορούν την απόρριψη του αιτήματος του ελληνικού για αύξηση του ELA προς τις Ευρωπαϊκές Τράπεζες. Το είχα πει και εγώ στην ομιλία μου την προηγούμενη φορά στη Βουλή. Αυτοί οι οποίοι έκοψαν τη ρευστότητα στον ελληνικό λαό, θέλοντας ενδεχομένως να τιμωρήσουν ή να πιέσουν την κυβέρνηση, είναι ξεκάθαρο ότι είναι οικονομική δολοφόνη. Σύμφωνα με το σκεπτικό της προσφυγής της εταιρείας αυτής, η απόρριψη του αιτήματος από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα προσκρούει στην παράγραφο 14.4 του κανονισμού του Ευρωπαϊκού Συστήματος Κεντρικών Τραπεζών, το οποίο επιτρέπει στις εθνικές τράπεζες να εκτελέσουν λειτουργίες όπως η επέκταση του ΕΛΑ, εκτός εάν η πλειοψηφία των 2/3 του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας κρίνει ότι εν λόγω λειτουργία αντιβαίνει στους κανονισμούς της. Ποτέ δεν συνεδρίασε το Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ποτέ δεν αποφάσισαν τα 2/3 του Συμβουλίου τη διακοπή της ρευστότητας. Αυτό ήταν ένα οικονομικό έγκλημα, αλλά ακόμα μεγαλύτερο έγκλημα είναι ότι η ελληνική κυβέρνηση, η αξιωματική αντιπολίτευση και κανένας θεσμός ή παράγων πολιτικός της χώρας δεν κατήγγειλε την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Η θέση της Χρυσής Αυγής είναι ξεκάθαρη. Ενάντια στα διλήμματα και στην κινδυνολογία, επιστροφή στην εθνική παραγωγή, επιστροφή στην αυτάρκεια είναι το μόνο που μπορεί να σώσει την Ελλάδα. Μόνο οι Έλληνες μπορούν να σώσουν την Ελλάδα. Και όσα για τα μέτρα δεν πρόκειται να αποδώσουν. Θα φέρουν μεγαλύτερη φτώχεια, ανεργία, κοινωνική κρίση. Και τι νομίζετε ότι θα γίνει με την υπερφορολόγηση των όποιων κερδοφόρων επιχειρήσεων έχουν μείνει? Πού θα μετακυλήσουν αυτή την υπερφορολόγηση? Στους υπαλλήλους τους και στους καταναλωτές. Θα μεγαλώσει ακόμη περισσότερο η ανεργία. Και ενώ δίνεται βάση στην υπερφορολόγηση αυτών των επιχειρήσεων, αλλά ακόμη και των ιδιοκτητών κάποιων διαμερισμάτων που παίρνουν ενοίκια, δεν υπάρχει πιο υγιής επένδυση από το να επενδύεις στην πατρίδα σου, σε γη, σε ακίνητα. Και τους τιμωρείται για αυτό το λόγο. Την ίδια στιγμή που δεν έχει γίνει τίποτε με τις χιλιάδες offshore, με τη λίστα Lagarde, εκεί οι ενοικιαστές, οι καταναλωτές, με την αύξηση του ΦΠΑ. Η θέση της Χρυσής Αυγής είναι ότι η συμφωνία αυτή αποτελεί μια εθνική ταπείνωση και παραμένει σταθερή στη θέση της. Όπως είπε όχι στα προηγούμενα μνημόνια, έτσι θα πει όχι και στο μνημόνιο αυτό. Όχι στην ξενοκρατία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε.